Γεια σας, είμαι η μελλοντολόγος Πέγγι Θαμουράκη. Θέλω να σας βεβαιώσω ότι η επικοινωνία μαζί μου θα σας δώσει την πλήρη μελλοντική και σαφή εικόνα για γεγονότα που θα συμβούν στην πορεία της ζωής σας και στη ζωή των ανθρώπων που ενδιαφέρεστε. Η πρόβλεψή μου για το μέλλον σας θα σας δώσει την ευκαιρία να γνωρίσετε εκ των προτέρων τα γεγονότα που θα προκύψουν, ώστε να είστε προετοιμασμένοι για να δράσετε άμεσα και κατανοητικά, ούτως ώστε να μειώσετε δυσάρεστες καταστάσεις και να εξασφαλίσετε όσο το δυνατόν περισσότερες επιτυχίες. Η ενορατική ικανότητά μου δίνει τη δυνατότητα της ισχυρής πρόβλεψης με το ίδιο αποτέλεσμα μέσω τηλεφωνικής επικοινωνίας ή μέσω Skype με προγραμματισμένα ραντεβού. Η αμοιβή μου είναι προσιτή, η διάρκεια της συνεδρίας εξαρτάται κατά περίπτωση, που συνήθως είναι 1 ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που διαθέσετε το χρόνο σας να με ακούσετε. Είμαι σίγουρη ότι θα ανταποκριθώ και στις δικές σας προσδοκίες, όπως έχω ανταποκριθεί εδώ και χρόνια σε χιλιάδες ανθρώπους.